Καλημέρα, καλησπέρα, καληνύχτα. Ό,τι ώρα και αν μας παρακολουθείτε. Είμαι ένας εκ των δύο host, ο Κούλης, και απέναντί μου έχω τον. Είμαι ο Χάρης. Τι κάνετε, παιδιά? Καλημέρα. Όχι, ξέρεις τι, καληνύχτα. Μόνο καληνύχτα. Μόνο κάνουμε εδώ καληνύχτα. πέρα. Είναι Ναι, βραδινό. είναι βραδινό. Πάντα. King of the night. Ελπίζω να περνάτε υπέροχα. Είναι μια στιγμή τώρα γαλήνης, αχαλίασης. Ελπίζω να περάσετε μια ωραία ώρα. Είναι πολύ κακό αυτό. Ναι. Είναι ωραίο intro όμως, μ' άρεσε. Και Ναι. να αναφερθούμε στο ότι καλώς ήρθατε στο τρίτο επεισόδιο του Φρόντο Σκέτο. Ένα podcast το οποίο σήμερα θα γίνει πολύ διαφορετικό. Γιατί είχαμε τόσο καιρό είχαμε ένα χιουμοριστικό χαρακτήρα και τα θέματα τα οποία συζητούσαμε δεν θίγανε σε τεράστιο βαθμό το τι συμβαίνει σήμερα. Είμαστε ρατσιστές. Ίσως. Θα αφήσω ένα ερωτηματικό. Όχι, εντάξει. Όλοι πιστεύω, θα το ξεκινήσω, όλοι πιστεύω ότι τώρα τελευταία έχουμε ακούσει κάπου ή οπουδήποτε για το γάμο των ομόφυλων ζευγαριών, έτσι. Ναι, που αποφασίστηκε τις προάλλες, πριν κάτι μέρες. Έχει, αν δεν κάνω, 2 εβδομάδες που συζητιέται έντονα, βρε παιδί μου. Ναι, Και ναι, είναι ναι. στα πρωτοσέλιδα, είναι στα κανάλια το πρωί πάντα. Παντού. Παντού, όπου γίνεται, όπου μπορεί να διαφημιστεί. Γενικά σήμερα το ενδιαφέρον μας θα στραφεί προς τα εκεί. Θα το πάμε έτσι λίγο πολύ σαν news show, έτσι, σαν πρωινή εκπομπή. Σαν τον Παπαδάκι ένα πράγμα. Κάπως έτσι. Θα εκφράσουμε κάποιες απόψεις. Καταρχάς να ξεκινήσουμε με αυτό. Οι απόψεις που θα εκφραστούν είναι υποκειμενικές και ο κάθε άνθρωπος έχει το δικαίωμα να πιστεύει σε ό,τι άποψη. Δεν μας ενδιαφέρει το τι πιστεύετε. Είμαστε ανώτεροι. Όχι. Είμαστε ανώτεροι. Όχι, όντως δεν μας ενδιαφέρει. Δεν θα δεχτούμε, θα το αποδεχτούμε. Ναι, δεν θα γίνει μεταβολή δηλαδή αυτό που πιστεύουμε, ούτε και το δικό σας. Είμαστε εδώ για να μας ακούσουν, να περάσει η ώρα σας, να πιείτε τον καφέ σας, ακούγοντας μερικό μπλα μπλα, λίγο σουσού, ό,τι βγει. Τώρα ψιλομαγείρεψες. Μαγείρευσα πολύ ώρα εκεί, ναι. Λοιπόν, Καλώς ήρθατε. Λοιπόν, ξεκινάμε. Εννοείται το γνωστό θέμα αυτών των ημερών. Ομόφυλα ζευγάρια. Πολύ ευαίσθητο θέμα. Με πολλές απόψεις. Πάρα πολλές απόψεις. Λίγο επικίνδυνο να το συζητάμε, αλλά όπως είπαμε τώρα, είναι υποκειμενικό. Λοιπόν. Έχουμε και λίγο, το έχουμε πάρει λίγο αυτό ότι είναι αφιλτράριστα αυτά που λέμε. Ναι, λίγο επικίνδυνο, αλλά ναι. Όχι, ξέρεις τι, εγώ πιστεύω πολύ στο freedom of speech. Πολύ έντονα και νομίζω ότι ο καθένας εκεί έξω έχει το δικαίωμα να ακουστεί η άποψή του. Άσκοπα του, όπως είναι τώρα το νομοσχέδιο, ας πούμε, έτσι πώς συνέβη, τι ψηφίστηκε και τι κατέληξε να είναι το αποτέλεσμα, επειδή ήταν λόγω της μάζας και της πλειοψηφίας. Βεβαίως. Η κάθε άποψη μετράει. Η κάθε άποψη έχει μια βαρύτητα. Εννοείται. Δεν σημαίνει ότι πρέπει ντε και καλά να αλλάξει αυτό που πιστεύεις. Μπορεί ο άλλος να είναι πολύ κατά ή ο άλλος να είναι πολύ υπέρ ή να μην θέλει να ψηφίσεις αυτό. Σαφώς. Και εδώ είναι που τίθεται το τεράστιο ερώτημα. Χάρη, είσαι κατά ή υπέρ? Υποκειμενικά, καθαρά δικιά σου άποψη. Υποκειμενικά. Λοιπόν, κοίτα να δεις. Ναι. Είναι... Έχει από πολλές πλευρές να το πιάσεις. Δηλαδή, Ναι, συμφωνώ. Υπάρχουν τα φυσιολογικά, κατά την άποψή μου, άτομα του LGBTQ, δηλαδή γκέι, λεσβίες, τρανς, μέχρι εκεί. Όταν μετά πάμε στα ψυχολογικά προβλήματα, εκεί πέρα φεύγει η φάση. Ξεφεύγει, ναι. Ξεφεύγει πολύ η κατάσταση. Και μία άλλη πλευρά που είδα, στο Twitter το είδα, δεν έχουν καθόλου άδικο γι' αυτό. Πολλά άτομα μπερδεύουν τους γκέι με τους LGBTQ με τους παιδόφιλους. Δηλαδή, ναι, είναι κακό που τον μπερδεύουν, δεν έχει καμία σχέση. Καμία σχέση το ένα με το άλλο. Αλλά
υπάρχουν όντως άτομα με ψυχολογικά προβλήματα τα οποία άμα υιοθετήσουν ένα παιδί θα το καταστρέψουν όχι σωματικά, εντάξει, και ψυχολογικά. Να. Σε αυτό δεν τους αδικό, αλλά πρέπει να είμαστε και λίγο αντικειμενικοί, όχι μόνο υποκειμενικοί, γιατί είναι human right, ρε εσύ. Ναι, συμφωνώ. Θα έπρεπε, κατά την άποψή μου, θα έπρεπε να ήταν στους νόμους οι οποίοι υπογράφονται χωρίς να το ακούσει η κοινωνία, Ναι. και το ακούς μετά από λίγα χρόνια ή λίγους μήνες. Να προϋπήρχε, εννοείς εσύ. Να προϋπήρχε, γιατί δεν το κάνουμε κάτι τόσο σημαντικό, είναι κάτι τόσο ασήμαντο, είναι κάτι τόσο ανθρώπινο. Δεν θα έπρεπε να γίνει θέμα. Σίγουρα κάτι κρύβουν από πίσω, εντάξει, να μην το πάω τώρα εκεί πέρα προπαγάνδα και ξέρω εγώ, αλλά δεν θα έπρεπε να ασχολούμαστε τόσο. Να σε πάω εγώ σε ένα άλλο ερώτημα, το οποίο είναι και με βάση τις ψηφοφορίες. 4 πράγματα μπορείς να κάνεις ως βουλευτής όταν είναι να ρίξεις την ψήφο στο συγκεκριμένο θέμα. Να πας με ναι, να πας με όχι, να πας με αποχή, να πας παρόν. Εσύ πού θα ρίχνεις τον κλήρο σου από αυτές τις 4 κατηγορίες? Λογικά, όπως και όλος ο υπόλοιπος κόσμος, πιστεύω θα ήταν να ήταν ουδέτερος. Δηλαδή αποχή. Να κάνει αποχή. Να κάνει αποχή. Και εγώ νομίζω... Είναι δυσάρεστο, αλλά είναι αλήθεια, πιστεύω. Κοίτα. Να το πάω λίγο, να φέρω λίγο την μπάλα από τη δικιά μου πλευρά τώρα. Προσωπικά, επειδή στο δικό μου κύκλο έχω κάνει συναναστροφές με γκέι άτομα, bi άτομα, τρανς όχι ακόμη, αν και έχω ακουστά ότι υπάρχουν. Οι περισσότεροι εδώ πέρα πιστεύω. Εδώ τοπικά. Είμαι υπέρ, καθαρά υπέρ του γάμου των ομόφυλων ζευγαριών. Κατά βάση, επειδή και εγώ δεν το βλέπω ως προσανατολίζεται, ο καθένας με βάση τη σεξουαλικότητά του. Το βλέπω ως και εγώ ανθρώπινο δικαίωμα. Ότι ο γάμος δεν θα έπρεπε να βασίζεται στο φύλο του αλουνού, του συντρόφου του οποίου έχεις επιλέξει, αλλά θα έπρεπε να συγκεντρώνεται παραπάνω στη διαδικασία. Πώς είναι τώρα, ας πούμε, που κανονικά θα ήταν γυναίκα και άνδρας, straight, να μην αλλάξει κάτι σε αυτό, απλά να έχουν δικαίωμα και οι ομόφυλοι. Δηλαδή να μην αλλάξει η διαδικασία. Είναι πολύ κλειστό μυαλό να ασχολούμαστε, πιστεύω, ακόμη εν έτη 2024 με τέτοια προβλήματα, με τέτοια θέματα. Δεν είναι καν πρόβλημα. Ναι. Είναι απλά ένα θέμα το οποίο το ανασήκωσε η κοινωνία. Για κάποιο λόγο πιστεύουμε όλοι ότι χρήζει αντιμετώπιση. Δεν μπορώ να το καταλάβω ούτε εγώ γιατί αυτό. Δεν βγάζει νόημα. Είναι κάτι που θα έπρεπε να ήταν ουδέτερο. Έχουμε μεγαλύτερα προβλήματα στην κοινωνία μας και ασχολούμαστε με τέτοια σήμαντα, αλλά δεν το λέω ασήμαντο. Είναι κάτι... Ασήμαντο... Θα έπρεπε να ήταν κάτι κοινό. Αυτό. Ασήμαντο προς το πώς δείξαμε ενδιαφέρον για το θέμα. Αυτό. Το ότι απαγορευόταν αυτό και θέλαμε εμείς να το αντιστρέψουμε από το να είναι μη επιτρεπτό. Ναι. Έτσι το καταλαβαίνω. Και εγώ άμα ήταν να ρίξω κλήρο, θα ρίχνα στο ναι, λόγω πολύ κοντινού κύκλου, έτσι, ναι, και συναναστροφή με τέτοια άτομα. Όχι μόνο για να στηρίξω αυτούς, αλλά πιστεύω ότι, όπως είπα και πριν, είναι ανθρώπινο δικαίωμα. Δηλαδή δεν θα έπρεπε... Όσο αναφερόμαστε στην απόφαση της Εκκλησίας, αυτό είναι ένα εντελώς διαφορετικό θέμα, γιατί ψήφισαν καθαρά όχι, καταφατικά όχι, χωρίς καμία διαπραγμάτευση. Πιστεύω πως
αδικούνται τα ΛΟΑΤΚΙ άτομα άμα δεν έχουν αυτό το δικαίωμα όπως έχει και ο υπόλοιπος πλανήτης. Δηλαδή, από τη στιγμή που όλοι πιστεύουμε ότι αν υπάρξει μια ισότητα κάποια στιγμή, ίσως καλυτερέψει, βασικά σίγουρα θα καλυτερέψει ο πλανήτης, γιατί να μην ξεκινήσουμε να το εφαρμόζουμε από τώρα. Όχι μόνο στην νομοθεσία, το οποίο πιστεύω ότι είναι πάρα πολύ καλό, γιατί έτσι δείχνει και την υπεράσπιση του κράτους προς αυτό το θέμα, αλλά ταυτόχρονα και στο lifestyle, στο mindset. Να είμαστε λίγο πιο αποδεκτικοί. Δηλαδή να μην είμαστε απόλυτοι σε ορισμένες απόψεις ή να μην αφήνουμε χώρο για νέες ιδέες ή την εξέλιξη σε ένα συγκεκριμένο κομμάτι της ανθρωπότητας. Ας πούμε, πριν από, μια πενταετία, θα σου πω εγώ 2019-2018, το LGBTQ community είχε πολύ κόσμο, αλλά δεν ήταν τόσο δυναμικό, τόσο ζωντανό. Δεν πάλευε για τα δικαιώματά του. Δεν επιβάλλονταν στην κοινωνία. Δεν επιβάλλονταν, ναι. Αλλά αυτό τώρα με τα δικαιώματα δεν τους αδικώ. Ναι. Δηλαδή... Και εγώ αν ήμουν στις θέσεις τους θα έκανα το ίδιο. Ναι, σίγουρα. Όταν νιώθεις σίγουρα οποιοσδήποτε θα ήταν στη θέση τους θα το έκανε. Γιατί είναι ένα δικαίωμά σου το οποίο όχι τυχαίνει. Το οποίο συμβαίνει η κοινωνία να μην αποδέχεται, ενώ είναι κάτι τόσο απλό. Ναι. Οπότε... Ναι. Έχει πάρα πολλά θετικά που ψηφίστηκε στη συγκεκριμένη νομοθεσία. Ταυτόχρονα όμως έχει κάποια αρνητικά. Τα θετικά είναι ότι επιτέλους τα ομόφυλα ζευγάρια έχουν την ελευθερία να παντρευτούν, να ζουν με μια μεγαλύτερη ευχαρίστηση, ξέροντας ότι έχουν επιτυγχάνει ένα μεγάλο κομμάτι, εφόσον το φέρανε τόσο ψηλά στον πύχη του κράτους για να μπει στην νομοθεσία, να ευχαριστηθούν και από αυτό, ότι καταφέρανε με τη φωνή τους να το φτάσουν σε ένα σημείο που μπήκε μέχρι και μέσα στη Βουλή. Βεβαίως. Και μέσω του κύριου Καπουτζίδη κατά βάση. Ναι. Αν δεν κάνω λάθος. Υπάρχουν και πάρα πολλά αρνητικά. Γιατί άκρως υποκειμενικά αυτό, εγώ προσωπικά, εάν έκανα παιδί σε έναν κόσμο ο οποίος προβάλλει, όχι προβάλλει ακριβώς, αλλά κάπως παρασέρνει το μικρότερο δημογραφικό, τις μικρότερες ηλικίες σε αυτό το κομμάτι του γεια σας, είμαστε κι εμείς εδώ, δεν θα το ήθελα. Γιατί πιστεύω, δηλαδή δεν θα ήθελα κατά προτίμηση, έτσι, εάν συμβεί, ευχαρίστως θα τον υποστηρίζω το γιο μου, την κόρη μου, ό,τι απόφαση και να κάνει, αλλά δεν θα ήθελα το παιδί μου να καταλήξει ΛΟΑΤΚΙ άτομο. Πιστεύω όλοι το καταλαβαίνουμε αυτό, όλοι το πιστεύουμε αυτό, όλοι θα κάναμε αυτό. Είναι για δύο λόγους πιστεύω οι γονείς δεν θέλουν το παιδί τους να είναι ΛΟΑΤΚΙ. Πρώτο και κύριο είναι η κοινωνία. Η κοινωνία αυτή, δηλαδή φοβάται ο γονέας από την κοινωνία. Την ανταπόκριση από την κοινωνία. Ναι. Και το άλλο είναι απόγονοι, πιστεύω. Ναι. Δηλαδή... Δεν λέμε κάποια στιγμή να υπάρξει ομοφιλοφιλία παγκοσμίως, να μην υπάρχει κανείς straight, γιατί μετά δεν θα... Φυσικά μέχρι τότε, εάν ποτέ γίνει αυτό, πιστεύω δεν θα έχουμε βρει κάποια εναλλακτική στο να προχωρήσει το είδος μας. Ναι. Αυτό είναι ένα βασικό κριτήριο. Ή μετά θα πρέπει, ξέρω εγώ, μέσω συνεννόησης να γίνονται παιδιά. Μόνο αυτή η ιδέα μου έρχεται αυτή τη στιγμή. Ιντερνετικά άρεσε, ναι. Μπαίνεις στο Go, κάνεις έτσι, βρίσκεις match, σαν το Tinder. Swipe right, swipe left. Ναι. Τέλος πάντων, και λίγο χιούμορ μέσα στο σοβαρό δεν κάνει κακό. Ναι, εγώ προσωπικά δεν θα ήθελα να είναι το δικό μου παιδί ΛΟΑΤΚΙ άτομο. Οι περισσότεροι πιστεύω δεν θα το θέλανε. Οι περισσότεροι δεν θα το θέλανε. Κατά βάση το bullying το οποίο θα δεχότανε. Ναι, κυρίως αυτό. Εγώ ως παιδί το οποίο στο δημοτικό μαζί ήμασταν. Κοντός, εύσωμος, δεν έτρεχε, λαχάνιαζε, ταχυκαρδίες. Όλα τα στερεότυπα. Πάντα, πιστεύω πάντα θα υπάρχουν στερεότυπα. Ναι. Κοίτα να δεις όμως. Δεν είναι απαραίτητα κακό. Τι εννοώ.
Καταλαβαίνω, είμαι πολύ υπέρ αυτού που πας να πεις, πες το. Γιατί είναι κάτι πολύ ευαίσθητο τώρα αυτό που θα πω. Αυτό που λέμε να μην βάζεις τα μπέλα στον άλλον, δεν πιστεύω ότι δεν πρέπει να το λέμε. Πρέπει όχι πάντα απαραίτητα να βάζεις τα μπέλα στον άλλον για κάτι το οποίο δεν έφταιγε ο ίδιος. Ναι. Δηλαδή, τώρα ένα πολύ περίεργο παράδειγμα. Είχα δει μια συνέντευξη, είχε βγει συζήτηση βασικά, όχι συνέντευξη, ένα άτομο το οποίο αυτοτυφλώθηκε και βγήκε στις ειδήσεις για να πει ότι εγώ ένιωθα ότι αυτό ήταν το σωστό, έτσι ήθελα να ζήσω τυφλή γιατί ένιωθα πιο σωστά με τον εαυτό μου έτσι. Και υπήρχε μία οφθαλμίατρος στη συνέντευξη από δίπλα της, η οποία είχε τρελαθεί γιατί υπάρχουν τόσοι τυφλοί οι οποίοι θα εύχονταν να είχαν μάτια, να έβλεπαν τον κόσμο όπως είναι, και το bullying που θα έχουν φάει αυτοί οι τυφλοί, ό,τι στερεότυπο μπορεί να έχει φέρει η κοινωνία εναντίον τους, είναι κάτι άδικο. Ενώ άμα αυτά τα στερεότυπα στρεφόντουσαν πίσω σε αυτό το άτομο το οποίο αυτοτυφλώθηκε, πιστεύω θα ήταν πιο σωστό. Σαν άμα το πάρουμε ως άδικο και δίκαιο, κατά την άποψή μου, ναι, αυτό θα ήταν το σωστό. Με λίγα λόγια δηλαδή, τα στερεότυπα να στραφούν σε αυτούς που προκάλεσαν τον λόγο για τον οποίο υπάρχουν τα στερεότυπα. Ναι. Και όχι. Και ναι και όχι. Ναι. Εντάξει, τα στερεότυπα μπορούν να πάνε μετά και σε ρατσισμό, ο οποίος ρατσισμός, τώρα να πιάσουμε το θέμα του ρατσισμού, αυτό καλά θα πάει. Ο ρατσισμός υπάρχει ουσιαστικά στη φύση μας. Ναι. Δηλαδή, εξ αρχής από τα πρώτα χρόνια ήμασταν λαοί, δεν νιώθαμε ασφάλεια όταν ερχόταν ένας ξένος λαός προς το μέρος μας. Ναι. Αυτό το προκαλεί ο ρατσισμός. Ο ρατσισμός δεν είναι απαραίτητα να μισείς τον άλλον για τη φυλή, για το λαό από τον οποίο προέρχεται, Ναι. αλλά η άμυνα αυτού του λαού απέναντι στον άλλον. Εντάξει, πλέον εννοείται πως έχει αλλάξει ο ρατσισμός και είναι μίσος και στερεότυπα απέναντι σε ένα άτομο διαφορετικού λαού. Ναι. Γενικά πιστεύω πως εφόσον έφτασε σε σημείο να βρεθεί τέτοιο νομοσχέδιο και να βρεθεί τέτοια νομοθεσία, δηλαδή να θυχτεί τέτοιο θέμα, είναι αυτό που λένε με τον εθισμό. Άμα το κάνεις μια φορά υπάρχει περίπτωση να το κάνεις και δεύτερη. Σίγουρα. Δηλαδή αυτό είναι μόνο η αρχή. Ναι. Για άλλες καταπιεσμένες, θα πω εγώ, κοινωνικές ομάδες όπως είναι τα ΛΟΑΤΚΙ άτομα, κάποια στιγμή κάπως θα εμφανιστούν και άλλες πεπιεσμένες κοινωνικές ομάδες οι οποίες θα δείξουν άλλα προβλήματα τα οποία είναι κατά αυτών. Το βλέπω, ναι. Πώς είχαμε ας πούμε το θέμα για τους τυφλούς, υπάρχουν και στην Ελλάδα εδώ γνωριζόμαστε ότι είμαστε καλύτεροι οδηγοί. Εννοείται. Πάμε και παρκάρουμε πάνω στις ράμπες. Βεβαίως. Άτομα με καροτσάκια, πώς θα κατέβει ο καημένος άνθρωπος κάτω? Όταν έχεις παρκάρει μπροστά στη ράμπα, βλάκα. Είμαστε άθλοι. Μέχρι και σε καινούργιες εγκαταστάσεις γίνονται τέτοια λάθη. Εγώ, ας πούμε, ως αεκτσής, το καινούργιο το γήπεδο, δεν θυμάμαι πόσα, νομίζω 15 εκατομμύρια, για να μπει στο πάρκινγκ έχει ράμπα. Για να βγεις δεν έχει. Ποιο αρχιτεκτονικό mastermind το σκέφτηκε αυτό το πράγμα? Είμαστε πραγματικά άθλοι. Είμαστε ανεπίτρεπτα άθλοι. Βαριόμαστε. Είμαστε από τους χειρότερους λαούς πλέον. Τίποτα σωστό δεν έχουμε. Και να σημειωθεί ότι όλα αυτά που λέμε για τον ρατσισμό και ότι είμαστε οι χειρότεροι λαοί συσχετίζονται άμεσα με τα ομόφυλα ζευγάρια, γιατί είναι τόσο ξαφνικό ότι κάτι τέτοιο συνέβη.
που θίγονται και άλλα θέματα γύρω-γύρω, όπως αυτό που έκανες τώρα παράδειγμα, και μου κάνει τραγική εντύπωση και νομίζω και σένα που κάτι πραγματικά βγήκε από αυτό. Γιατί εγώ όταν έμαθα ότι θα θυχτεί το συγκεκριμένο θέμα στη Βουλή, έλεγα δεν πίστευα να βρεθεί σε ψηφοφορία. Εγώ περίμενα ότι ως κλασικός ελληνικός λαός τα αφήνω για Δευτέρα, από Δευτέρα το κάνω. Θα το αφήσουμε στην άκρη να πιάσει σκόνη και θα το πιάσουμε όταν μας ξαναβολέψει, όταν περάσει η τετραετία του Μητσοτάκη, ας πούμε, εκείνη να βγει κάποιος άλλος ή οποιοδήποτε κι αν ήταν τώρα, να βγει κάποιος άλλος να το χρησιμοποιήσει υπέρ του. Και να πάει να πει, εγώ άμα με βγάλετε θα πάω στη Βουλή και θα πω θέλω αυτό να ψηφιστεί αυτός ο νόμος τώρα. Γι' αυτό νομίζω ότι είναι και αυτό είναι πάρα πολύ θετικό. Το ότι έγινε τώρα και δεν έγινε μόλις τελειώσει η πρωθυπουργική θητεία του Μητσοτάκη σε άλλα πόσα είναι, 2 χρόνια νομίζω ή 3. Ναι. Γιατί κακά τα ψέματα, το συγκεκριμένο θέμα και γενικά την ομοφυλοφιλία, μεγάλες εταιρείες και τιτάνες εκεί έξω στο χώρο και της εργασίας και του εμπορίου και τέτοια, για να πουλήσουν παραπάνω έχουν εκμεταλλευτεί αυτό το θέμα. Disney. Τι μόνο η Disney. Marvel. Η... Τίποτα. Όλοι κολοσσοί, σχεδόν όλοι κολοσσοί. Όλοι κολοσσοί. Ακόμη και εταιρείες ίντερνετ, ας πούμε, ή τηλεφωνικής τέτοιος. Τηλεφωνικής, πώς το λένε μωρέ, τηλεπικοινωνίας, τηλεφωνικής υπηρεσίας. Όχι Κοσμοτέ. Θα σου πιάσω εγώ, ας πούμε, τη Vodafone. Η οποία, αν δεν κάνω λάθος, αν κάνω κάποιο λάθος, παρακαλώ πείτε κάτι στα σχόλια για να το διορθώσουμε παρακάτω. Είχε βγάλει μια διαφήμιση ή πέρσι ή πρόπερσι που αναφερόταν συγκεκριμένα στα ΛΟΑΤΚΙ άτομα και ότι ήταν υπέρ του Pride. Όλα αυτά είναι για το εμπόριο. Όλα αυτά είναι καθαρά για το εμπόριο. Δεν πιστεύω πως οι εταιρείες το κάνουν αυτό για προσωπικούς, ας πούμε, λόγους. Όχι, μα τα μεγάλα αφεντικά σε εισαγωγικά στις εταιρείες ξέρουν τι κάνουν. Ναι. Δεν είναι τυχαίο αυτό, δηλαδή δεν είναι ότι... Και δεν γίνεται μόνο αυτό με τα ΛΟΑΤΚΙ, εντάξει, γίνεται με οποιοδήποτε θέμα. Ναι, με οποιαδήποτε μειονότητα ξεκινάει και μιλάει και βγάζει φωνή, ο κάθε... Χαίρονται με αυτό οι κολοσσοί. Ναι. Και επενδύουν πάνω σε αυτό. Ναι, γιατί δεν βλέπουν ένα καταπιεσμένο κομμάτι της κοινωνίας. Βλέπουν ένα μεγάλο τσουβάλι με λεφτά. Πραγματικά. Κινούμενα λεφτά, καινούργιοι πελάτες. Άμα δείξουμε ότι υποστηρίζουμε αυτό που κάνουν και τον τρόπο με τον οποίο εκδίδουν ότι θέλουν να ακουστούν τα ενδιαφέροντά τους και οι ιδέες τους και οι οπτικές τους για τη ζωή, και εμείς θα πάρουμε, θα γίνουμε κλασικά καπιταλιστικός λαός, θα πούμε, ξέρεις τι, αυτό το πράγμα πολύ ωραίο, θα το υποστηρίζει η δικιά μας εταιρεία από αύριο μεθαύριο, θα τσιμπήσουμε κάνα χιλιάρικάκι παραπάνω, τσιμπήσουμε μερικά εκατομμύρια παραπάνω, θα βάλουμε και μια διαφήμιση εκεί 30 δευτερόλεπτα στο YouTube, γιατί όλοι από αυτή την καταπιεσμένη κοινωνική ομάδα χρησιμοποιούν πολύ τα κινητά τους. Είναι φρικτό και ακόμη πιο φρικτό είναι ότι υποστηρίζουμε αυτές τις εταιρείες όλοι μας. Να σου πω κάτι. Φτάνεις σε ένα σημείο που αναγκάζεσαι. Γιατί μπορεί εγώ ως οικογενειάρχης, ας πούμε, να μ' αρέσει να βλέπω ποδόσφαιρο, να θέλω να έχω Κοσμοτέ στο σπίτι μου. Γιατί δυστυχώς μόνο από εκεί μου παρέχεται η ζωντανή μετάδοση ενός αγώνα που θέλω να παρακολουθήσω εγώ. Και Sky Meet Κοσμοτέ και βγάζει, ας πούμε, να πάμε πίσω στα ομόφυλα ζευγάρια, Sky Meet για τον ομόφυλο, μια διαφήμιση η οποία είναι βασισμένη στον ομόφυλο γάμο μέσα στους επόμενους 2 μήνες. Εάν γίνει, θέλω ποσοστά. Και Sky τέτοια διαφήμιση. Τι να κάνω. Εγώ ήμουν συνδρομητής πριν αλλάξει αυτό. Πριν υποστηρίξει. Όχι, και να πάω να γίνω τώρα. Εγώ θέλω απλά το προϊόν. Δεν είναι ότι ντε και καλά θα με κινήσει η διαφήμιση, το πώς η εταιρεία προβάλλει τον εαυτό της στον έξω κόσμο. Είναι το πώς, το τι θα μου προσφέρει εμένα η υπηρεσία που θα πάω να αγοράσω. Κανονικά. Αλλά όταν είσαι κομμάτι των ατόμων των οποίων θίγει αυτή, πειράζει. Πειράζει, όπως θες πες το, εμπεριέχει αυτή η διαφήμιση, ας πούμε τα ομόφυλα ζευγάρια.
πάλι επιστροφή στο θέμα, ίσως έχεις περισσότερα κίνητρα να πας σε εκείνη την εταιρεία. Ως ομοφυλόφιλος. Ναι, σίγουρα. Ναι. Ναι, γιατί λες, αυτή η εταιρεία προβάλλει και υποστηρίζει αυτό που είμαι εγώ περισσότερα από τους ανταγωνιστές σε αυτό το χώρο, σε αυτό το πεδίο, σε αυτή την αγορά εργασίας, σε αυτό το τομέα. Και εγώ δηλαδή, άμα ήμουν ΛΟΑΤΚΙ άτομο και έβλεπα μια, θα σου πω, ξέρω εγώ, cornflakes, οποιαδήποτε. Η Τσίριος έβγαλε χρωματιστά τέτοια, χρωματιστά Τσίριος για τον Ιούνιο που είναι Ιούνιος ή Ιούλιος είναι το Pride Month. Νομίζω Ιούλιος, νομίζω. Μπορεί να κάνω λάθος. Είναι ένα από τα δύο, Ιούνιος ή Ιούλιος. Και βγάζουν, ξέρω εγώ, για εκείνο το μήνα Pride Edition δημητριακά. Αν είμαι ομοφυλόφιλος θα το χαρώ, ρε φίλε. Ναι, ναι. Νομίζω οποιαδήποτε ομάδα, όχι απαραίτητα μόνο η ΛΟΑΤΚΙ κοινότητα, οποιαδήποτε. Δηλαδή, ας πούμε και μια ομάδα παραγωγής στη Marvel που θα δει σε cornflakes πάνω, ξέρω εγώ, τον Iron Man ή οτιδήποτε. Mm-hmm. Αν και εντάξει, εννοείται πως χρηματοδοτούνται, θα χαρεί ρε εσύ. Ναι. Όλες οι ομάδες. Κοίτα, εγώ με αυτό που είμαι κατά ακόμη στο όλο θέμα είναι το πώς επηρεάζει τις επόμενες γενιές αυτό. Γιατί έτσι πως το σήμερα, άμα μιλάμε από χθες, το σήμερα είναι ένα κομμάτι του μέλλοντος, γιατί είναι το αύριο. Δηλαδή προχωράει ο κόσμος, προχωράει ο πλανήτης. Κοιτάμε το που θα φτάσουμε. Ωραία, μας γνωρίζουμε από πού ερχόμαστε, αλλά κοιτάμε το που. Back to the future. Γνωρίζουμε από πού ερχόμαστε, αλλά κοιτάμε πού θα φτάσουμε. Κοιτάμε την εξέλιξη. Βεβαίως. Γιατί ως λαός είμαστε πλεονεκτικοί, θέλουμε να πάμε πιο μπροστά. Προφανέστατα. Εννοείται. Το συγκεκριμένο νομοσχέδιο είναι ένα τεράστιο βήμα μπροστά. Γενικά, ειδικά για την Ελλάδα, που δεν τη στόχα να γίνει τέτοιο πράγμα. Αλλά ταυτόχρονα καταπιέζει τον τομέα των παιδιών. Σίγουρα, ναι. Γιατί δεν θα αναφερθώ συγκεκριμένα ποιος ήταν και ποιο ήτανε. Είχα δει εγώ τι ήτανε, νομίζω bisexual ήτανε. Ένα μέρος της κοινότητας. Ένα ΛΟΑΤΚΙ άτομο, το οποίο είχε, στην Αμερική ήταν αυτό, είχε πάει σε μια τάξη νηπιαγωγείου και τους βάλανε να κάνουν question and answers, Q&A, μέσα στην τάξη σχετικά με τους LGBTQ. Αυτό το έχω ακούσει κι εγώ. Πιστεύω ότι εάν οι γονείς ζήτησαν από το σχολείο να καλέσουν τέτοια άτομα, δεν πρέπει να κάνεις θέμα. Αν όμως τα ίδια τα άτομα ζήτησαν να γίνει αυτή η συγκέντρωση, όπως θες, ναι. Πάμε πίσω πάλι στο επιβάλλομαι. Ναι, είναι... Το οποίο, όπως έχω πει, το θεωρώ ανήθικο, εγώ τουλάχιστον. Όχι, θα συμφωνήσω σε αυτό. Παροτρύνει πάρα πολύ την ιδεολογία που μπορεί να έχει για τη σεξουαλικότητα ένα παιδί εκείνη τη στιγμή. Γιατί τα παιδιά ξέρουμε όλοι ότι είναι σφουγγάρια. Έτσι. Ό,τι και να πετάξει ένα παιδί, το κρατήσει. Γι' αυτό λέμε μη βρίζεις, είναι μόνο μπροστά. Γιατί συγκρατούν πάρα πολύ εύκολα καινούργια δεδομένα. Όταν εγώ πιστεύω πως το σεξουαλικό προσανατολισμό σου τον βρίσκεις όταν έχεις αναπτύξει σκέψη και λογική. Όταν δηλαδή οριακά έχεις μπει στην εφηβεία, ας πούμε. Να έχεις αναπτύξει... Προεφηβεία δηλαδή. Προεφηβεία, εκεί στα 10-11 που ξεκινάς να έχεις δικές σου απόψεις και σκέφτεσαι λίγο, θα σκέφτεσαι πιο πολύ τα πράγματα. Ψάχνεις τη λογική. Δεν νομίζω. Παίζει τεράστιο ρόλο και η παιδική ηλικία, πιο πίσω από την προεφηβική ηλικία. Δηλαδή, ναι. Αυτό που θέλω από να τα πω... τραύματα. Ναι. Ψυχολογικά τραύματα. Αυτό που θέλω να πω είναι ότι για να μπορεί ένα παιδί να κάνει επιλογές σχετικά με τη σεξουαλικότητά του και να
φέρουν ένα LGBTQ άτομο στο σχολείο να τους δείξει κοίτα υπάρχει αυτό και εκείνο, πιστεύω ότι πρέπει να έχει κλείσει μια ηλικία, θα πω εγώ των 12-13 χρονών, που έχει φτάσει σε ένα σημείο που Να σκέφτεται ξεκινάει και να αναρωτιέται. οθείται προς την ενηλικίωση. Περνάει από την εφηβεία και πάει στην ενηλικίωση, που ξεκινάει να προετοιμάζεται για τον κόσμο εκεί έξω και να επιλέγει τι θέλει να είναι αυτός. Γιατί τώρα άλλο να μιλάς σε ένα 16χρονο για τα θέματα περί ΛΟΑΤΚΙ και περί ομοφυλόφιλων, και άλλο να πας και να μιλάς στα νηπιαγωγεία και στα τρίχρονα. Εκεί δεν είναι ότι ενημερώνεις, σαν να, συγγνώμη για την έκφραση γιατί είναι πολύ αρνητική, σαν να μολύνεις το μυαλό του παιδιού. Ναι, το επηρεάζεις άσχημα. Σαν να το αρρωσταίνεις, σαν να το μεταβάλεις εκεί που το θες εσύ. Δηλαδή κάνει το κλικ που κάνει μέσα στο μυαλό ενός παιδιού όταν παίρνει τόσο καινούργια πληροφορία, είναι τεράστιο. Δηλαδή, ειδικά όταν είσαι σε τόσο μικρή ηλικία και δεν ξέρεις ακόμη τι και πώς, τι είναι το φύλο, τι σημαίνει σεξουαλικός προσανατολισμός. Πρέπει να ξεκινήσεις από εκεί και δεν μπορείς να περιμένεις από ένα παιδί, θα σου πω εγώ 3 με 7 χρονών, να καταλάβει αυτά που του λες περί σεξουαλικού προσανατολισμού. Θα του φανεί αστείο, δεν θα καταλάβει τι είναι, δεν ξέρει τι είναι το παιδί. Θα βάλει μια ταμπέλα, θα γυρίσουμε στις ταμπέλες, θα βάλει μια ταμπέλα στον εαυτό του, θα σου πάρω εγώ τώρα μια σεξουαλικότητα που μου ήρθε έτσι, το pansexual ας πούμε, Μάλιστα. και θα λέει μαμά, μπαμπά, εγώ είμαι pansexual, και δεν θα ξέρει ακόμη τι σημαίνει και γιατί Συχνό φαινόμενο και αυτό. γιατί οθήθηκε, λάθος λέξη, και γιατί τον όθησε τέλος πάντων η κοινωνία να πάει σε εκείνη τη σεξουαλικότητα συγκεκριμένα, ενώ δεν ξέρει καν τι είναι. Δηλαδή, ειδικά τώρα και με τα social media που διαδίδονται αυτά συνεχώς και ακατάπαυστα. Και όπου όλα τα μωρά πλέον έχουν πρόσβαση στο διαδίκτυο, το οποίο, από πολύ μικρές ηλικίες. το βρίσκω πάρα πολύ λάθος. Ναι. Δηλαδή χάνεται η επαφή γονέα παιδιού, Αλλά... αλλά Πολύ, ναι. Προκαλεί ψυχολογικά, ξέρω 100 πολλά τέτοια. διαταραχές, άστο, άφησέ το, είναι ένα θέμα από μόνο του αυτό. Ναι, όταν συνέχεια στον περίγυρο ενός παιδιού από πολύ μικρή ηλικία υπάρχει αυτό το θέμα, και βλέπει ότι όσο αναπτύσσεται η κοινωνία γίνεται πιο αποδεκτό, θα θέλει και αυτό να πάει με τη μάζα. Πώς έχουμε ας πούμε τώρα τη μόδα στα ρούχα, Ναι. αναλόγως είναι και αυτό. Δηλαδή βλέπεις εκεί έξω ότι αυτός είναι έτσι και προβάλλει τον εαυτό του έτσι. Γιατί για αυτόν τον λόγο, για το χύψη λόγο, για οποιονδήποτε λόγο προβάλλει τον εαυτό του έτσι, και βλέπω ότι έχει τεράστια ανταπόκριση και τεράστια αποδοχή. Οπότε τι θα κάνω εγώ ως 11χρονο κοριτσάκι ή 13χρονο κοριτσάκι? Θα πω όπα, εγώ έτσι πως είμαι τώρα δεν νιώθω αποδεκτή από τις μάζες και δεν νιώθω αποδεκτή από τον έξω κόσμο. Οπότε τι θα κάνω? Flip εντελώς. Ίσως ακόμη εκμεταλλευτώ και ότι υπάρχει τέτοια ελευθερία στο σεξουαλικό προσανατολισμό και πω ότι ξέρεις τι, από σήμερα εγώ είμαι bisexual, όχι μόνο για να τραβήξω προσοχή. Δεν λέω ότι τα bisexual άτομα το κάνουν όλα για να τραβήξουν προσοχή. Υπάρχει όντως κόσμος εκεί έξω που νιώθει ένα attraction και από τα δύο φύλλα, αλλά κυρίως δηλαδή για να νιώσεις πιο αποδεκτός, έχουμε φτάσει σε ένα σημείο που μπορεί να μεταβάλεις μέχρι και τη σεξουαλικότητά σου για να νιώσεις αποδεκτός. Κάπου εδώ ξεκινάει η παράνοια, δηλαδή η αποφυγή της γνώσης του ατόμου από τη βιολογική του αρέσκεια. Αρέσκεια, ναι. Αρέσκεια, πολύ κακή λέξη να χρησιμοποιήσω, αλλά αυτή μου ήρθε. Βιολογική προέλευση, μήπως εννοείς? Ναι. Από εκεί, από τις ρίζες του, βρε παιδί μου. Από τις ρίζες του, Ναι. από εκεί που φτιάχτηκε οι ορμόνες στο μυαλό του, Ναι. σε κάτι ψυχολογικό. Ναι. Μετατρέπεται πολύ. Μετατρέπεται, γίνεται, αλλάζει και σαν χαρακτήρας μετά. Διαστρέφεται ολόκληρος ο χαρακτήρας του Το και γίνεται σκεπτικό, ναι. το σκεπτικό, όλα. Και γίνεται ένα άτομο το οποίο δεν μπορείς να επικοινωνήσεις φυσιολογικά. Είναι και αυτό που λέμε εξειδίκευση. Δηλαδή αυτά τα άτομα ασχολούνται, όχι απαραίτητα μόνο ΛΟΑΤΚΙ, ασχολούνται μόνο με ένα συγκεκριμένο θέμα. Και
και το ριζώνουν μέσα τους. Ναι. Και αυτό δεν φεύγει μετά ποτέ. Με τα άτομα τα οποία έχουν εξειδίκευση σε οτιδήποτε, δεν λέω τώρα επαγγελματικά, Ναι. αν και επαγγελματικά ισχύει, αλλά άστο τώρα, δεν μπορείς να επικοινωνήσεις κανονικά. Πάντα πρέπει να υπάρχει μια γενική άποψη, γνώση για οποιοδήποτε θέμα. Μόνο έτσι μπορείς να επικοινωνήσεις με κάποιο άτομο. Δηλαδή, τώρα ας φύγουμε από το ΛΟΑΤΚΙ, γιατί το έχουμε εξαντλήσει και έχουμε μιλήσει πάρα πολύ ώρα για αυτό το θέμα. Να το πάμε σε κάτι πιο ζωντανό, κάτι πιο χαρούμενο, κάτι πιο πρακτικό, αλλά όχι αναγκαστικά. Δηλαδή, ακούμε, ξέρω εγώ, αυτός έχει γίνει πυρηνικός φυσικός. Τι λες, ωραία, άμα μακάρι, ξέρω εγώ, είναι ένα γνωστό πρόσωπο. Μακάρι να μπορούσα να μιλήσω με αυτό το άτομο, να το γνωρίσω, να δω πώς είναι σαν χαρακτήρας. Ναι. Άμα γνωρίσω αυτό το άτομο, το οποίο έχει ξοδέψει 10-20 χρόνια της ζωής του πάνω στην εξειδίκευση αυτή, για να φτάσει σε αυτό το επίπεδο να είναι τόσο γνωστός, υστερεί σε άλλους τομείς. Ναι. Και έτσι, ενώ εσύ περιμένεις να έχει απόψεις για άλλα πράγματα ή ο τρόπος που σκέφτεται γενικά να είναι διαφορετικός και καλύτερος θα θεωρούσες, είναι το εντελώς αντίθετο. Είναι ένα άτομο, μπορεί κλειστό μυαλό. Εντάξει, γενικά επειδή έδωσες και το παράδειγμα του πυρηνικού φυσικού, γενικά αυτή είναι πολύ καταβατική, αλλά δεν πειράζει. Εντάξει, καταλάβαινε μόνο. Ναι. Συνέχισε. Το άτομο αυτό πιστεύει ότι θα γνωρίσει αυτό το είδωλο που είχε φτιάξει στο μυαλό του. Ενώ δεν είναι καθόλου έτσι. Δεν είναι σωστή λέξη που θα χρησιμοποιήσω, αλλά είναι ένας βλάκας. Που έχει υστερήσει για ένα κομμάτι του εαυτού του, ώστε να ενισχύσει ένα το οποίο είναι πιο σημαντικό, ξέρω εγώ. Κάπου. Πιο σημαντικό για αυτόν και για την επιστήμη, αλλά εντάξει, όχι απαραίτητα. Τώρα έπιασα την επιστήμη. Δεν είναι μόνο για την επιστήμη, είναι... αυτό κολλάει για πολλά θέματα. Ναι. Και ναι, οκ. Εντάξει, ήταν ένα περίεργο επεισόδιο. Δεν ήταν φυσιολογικό επεισόδιο, εντάξει. Όχι, ήταν όμως ένα σοβαρό θέμα το οποίο έπρεπε να κλείσουμε. Να ανοίξουμε βασικά. Ναι, πιστεύω ότι γενικά χρήζει σχολιασμού από κάθε άνθρωπο στον πλανήτη. Εφόσον στον πλανήτη, ειδικά στην Ελλάδα που τώρα είναι η πρώτη, νομίζω, χριστιανική ορθόδοξη χώρα, ναι, που καταδέχτηκε αυτό ως νομοσχέδιο. Ναι, νομίζω και αυτό η 16η στην Ευρώπη. Ναι. Νομίζω είναι κάτι, αυτό είναι ρεκόρ, είναι πολύ ριζοσπαστικό. Δηλαδή είναι τεραστίων διαστάσεων βήμα μπροστά για την κοινωνία. Βεβαίως. Άξιζε 100% να σχολιαστεί. Έπρεπε. Ακόμη και από εμάς δηλαδή που έχουμε πιο χιουμοριστικό χαρακτήρα. Έπρεπε να πάμε. Πάντα πρέπει να πηγαίνουμε και σε κάτι πιο σοβαρό. Δεν πρέπει να είμαστε πάντα έτσι τσαρλατάνοι, ας πούμε. Τσαρλατάνοι, ναι. Και να το πούμε και αυτό, ότι δεν το κάναμε ντε και καλά επειδή είναι με τη μάζα και ότι επειδή τώρα τελευταία είναι επίκαιρο και σε 2 μήνες από τώρα να το πιάναμε, τα ίδια θα λέγαμε. Ή και πιο νωρίς να το πιάναμε, τα ίδια θα λέγαμε. Δεν είναι κάτι. Είναι κάτι σημαντικό που έπρεπε να το κλείσουμε. Έπρεπε να το συζητήσουμε αυτό. Ναι. Ευχαριστούμε πολύ που μας ακούσετε. Αν έχετε φτάσει στο τέλος, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Σας εκτιμάμε λίγο περισσότερο εσάς τα μικρούλια. Εσάς τα παιδάκια ναι, που φτάνατε μέχρι το 40. Και εσείς. Αχατιμούτσι και εσείς, Παναγία μου, πω γλίτσα. Εσείς που φτάνετε στο τέλος είστε λίγο πιο αγαπητοί. Εσείς που φεύγετε. Έτσι λίγο θέλουμε να σας μυρίσουμε, να σας χαϊδέψουμε λίγο παραπάνω και αυτό πήγε λίγο περίεργα. Τι είναι γατιά, να σας μυρίσουμε, να σας χαϊδέψουμε. Ναι. Ευχαριστούμε πολύ. Καληνύχτα. Καληνύχτα θα πεις εσύ, εγώ θα πω καλημέρα, καλησπέρα, καληνύχτα, διότι δεν ξέρουμε τι ώρα το βλέπει άλλος αυτό. Πρέπει να το σκεφτείς και αυτό. Εγώ το είχαμε πει στο πρώτο επεισόδιο, το οποίο πρέπει να πάτε να δείτε. Σωστός. Ναι. Σωστός. Το πρώτο επεισόδιο νομίζω ήταν ένα πάρα πολύ καλό επεισόδιο. Πάρα πολύ καλό. Εάν θέλετε πραγματικά να γελάσετε, γιατί σήμερα ήταν πολύ σοβαρή συζήτηση, πρώτο επεισόδιο Σφαίρα. Σφαίρα πρώτο επεισόδιο. Θα το βάλω και Q-card.
Θα το βάλω να πεταχτεί, να το πατήσετε. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε πολύ. Τα λέμε. Ελπίζουμε να απολαύσετε τον καφέ σας. Βεβαίως, ναι, αυτό ακριβώς. Γιατί εγώ σίγουρα έχω μια ιδιαίτερη απόλαυση. Αχ. Αυτά μας αρέσουν. Εννοείται ότι είναι σκέτος, έτσι. Εννοείται πάντα. Εντάξει, νόμιζα μην μπερδευτούν τα παιδιά όχι τίποτα. Εννοείται τώρα, ναι. Ευχαριστούμε πολύ. Αυτά και Τα θα λέμε τα πούμε στο επόμενο. την άλλη εβδομάδα.